Γεια σας, another day, another save. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο αυτού του καναλιού. Ελπίζω να είστε όλοι σας καλά. Ώρα για ξύρισμα. Σημερινό σετάπι. Craven Barberia. Χώρους και αίρεση. Μηχανή. Η Λάμδα, η Aris, φορτωμένη με μια Zillett Wilson Sword Salon Pack στην πρώτη της χρήση. Κόσμημα. After Shave. Έχουμε και λέμε. Από Goodfellas. Witch Hazel and Oak. Αγαπημένο αυτό σιβάκι. Ωραία μυρωδιά. Πολύ μ' αρέσει. Και σαπούνι. Από Αμερική. Murphy McNeil. Barbershop de los Muertos. Το 3. Είναι το τρίτο σειρά με τη βάση Τινέων. Θα πέσουν κάπου εδώ τα συστατικά της. Ωραία γραφιστικά. Όταν λέμε de los Muertos εννοείται ότι πάμε σε Μεξικό. Είναι αντιγραφή του αρώματος του Guerlain, το Homme το Intense. Και έχει μέσα μυρωδιά ξύλου, vetiver, γιασεμί, αρκετά πολύπλοκο αρωματάκι, που δίνει όμως μια φρεσκάδα. Του δίνει μια φρεσκάδα όλο αυτό. Αχ, ωραίο. Έχει αρκετές νότες μέσα, είναι η αλήθεια, αλλά δύσκολα μπορείς να τις ξεχωρίζεις μεταξύ τους. Αλλά το όλο δέσιμο δίνει κάτι το οποίο είναι ταυτόχρονα ανδρικό και έτσι λουδάτο. Επίσης είναι Νοέμβρης και έχει κουνούπια. Λοιπόν, βρέχω πρόσωπο και ξεκινάμε. Για να δούμε τι θα δούμε. Δεν θυμάμαι αν έχω ξανακάνει βίντεο με Murphy McNeil. Είμαστε σε καλό δρόμο.
Λίγο ακόμα. Πιστεύω είμαστε καλά. Έρχονται για Χριστούγεννα. Λάμδα, Άρης, version 2. Ωραίος. Θα μου πείτε τώρα barbershop και μας λες τώρα κάτι για ξύλο. Για vetiver. Το έχω πει και σε παλιότερο βίντεο. Το barbershop διαφέρει από κουλτούρα σε κουλτούρα. Στην Αμερική πλέον, ενώ παλιά barbershop ήταν τα talc, τώρα είναι όλα τα παλιά αρώματα έχουν αναγάγει σε barbershop. Στην Ιταλία barbershop είναι το Τσέλα, στην Ελλάδα είναι το Splendid με τη Μυρτό, στη Γερμανία είναι το Tabak και πάει λέγοντας. Έτσι λοιπόν, η Murphy θεωρεί barbershop τα ξυλώδια αρώματα. Είναι πλέον πολύ γενική η έννοια του barbershop. Για μένα barbershop είναι το Mitchells. Και μια κόντρα. Ωραίο.
Ξεπλένομαι και επιστρέφω. Επιστροφή. Witch Hazel. Από τι εφές, τι είπα πριν. Goodfellow. Λοιπόν, Murphy and McNeil, Barbers of de la Muertes, 3, Aeon Base. Γιατί μου κάνει γυαλάδες τώρα, δεν μπορώ να καταλάβω. Θα το λύσω σε άλλη φάση. Λοιπόν, ωραίο σαπούνι. Θα το ήθελα λίγο παραπάνω στο τομέα της προστασίας. Γιατί εδώ κάτι στο λαιμό κάτι δεν μ' άρεσε. Ωραίο σαπουνάκι. Εντάξει. Έχω κι άλλες βάσεις να δοκιμάσω. Η Aeon, οκ. Ξέρω πλέον πολύ καλύτερες βάσεις και εγχώριες, οπότε δεν θα έμπαινα στον πειρασμό να την κυνηγήσω. Ωραίο σαπουνάκι, πριν μερικά χρόνια σίγουρα ήταν στα top, τώρα έχουν αρχίσει, η εξέλιξη είναι αλματώδης και πρέπει λίγο να αρχίσουν να ακολουθούν όλες οι εταιρείες. Η Aeon, αν δεν κάνω λάθος, είναι καινούργια τους βάση. Καλή, αλλά δεν με τρέλανε. Οκ. Ωραίο σαπούνι, ωραίο ξύρισμα. Όχι κάτι που δεν έχουμε ξαναδεί. Αυτά από μένα. Another day, another save. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.